Βοτανό κήπο και κήπο με δέντρα από την Κυπριακή φύση εγκαινίασε το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Δομετίου, το οποίο γιορτάζει φέτος 142 χρόνια συνεχούς λειτουργίας. 142 χρόνια λειτουργίας γιορτάζει το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Δομετίου. Στο πλαίσιο των εορτασμών εγκαινιάστηκε το πρωί ο νέος βοτανόκηπος και ο κήπος με τα δέντρα από την Κυπριακή φύση. Η δημιουργία του βοτανόκηπου αποτελεί χορηγία του απόφοιτου του σχολείου Ανδρέα Παπαέλληνα, ενώ ο κήπος με τα δέντρα από την Κυπριακή φύση επιχορηγήθηκε από το πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας «Πρασινίζω το σχολείο μου, πρασινίζω την γειτονιά μου». Το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Δομετίου λειτουργεί από την πρώτη μέρα ίδρυσής του ως φυτόριο ενεργών πολιτών με τεράστια προσφορά και συγκομιδή γνώσης. Είμαι βέβαιος ότι ο νέος βοτανόκηπος που εγκαινιάζουμε σήμερα θα αποφέρουν τους καρπούς που προσδοκούμε. Ο Δήμαρχος Χαράλαμπος Προύντζος διαβεβαίωσε πως θα υπάρξουν παρόμοιες εκδηλώσεις και σε άλλα σχολεία της Λευκωσίας. Είμαστε λοιπόν στη διάθεσή σας και στη διάθεση της σχολικής εφορίας για να πρασινίσουμε τα 83 σχολεία που βρίσκονται εντός των δημοτικών ορίων του Δήμου Λευκωσίας. Τα παιδιά με τον κήπο μας, με τα βότανα και τα φρουτόδεντρα της κυπριακής φύσης δεν αποκτούν μόνο τις γνώσεις για την αξία της φύσης, αλλά βιώνουν και τη σύνδεση με το φυσικό περιβάλλον. Το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Δομετίου άρχισε να λειτουργεί το 1883 και φέτος γιορτάζει 142 χρόνια ζωής.